Ναι, γεια σας. Hello, εκεί. Θα ήθελα αύριο να είμαι viral. Στο Google πρώτο, στο TikTok trending, ενώ το inbox στο Instagram να είναι γεμάτο. Πώς το λέτε αυτό? Full strategy? Ναι, αυτό θα ήθελα. Αύριο, μεθαύριο το πολύ. Μάλιστα. Θέλετε SEO, διαφημίσεις, followers, awareness, engagement όλες τις 24 ώρες. Χωρίς budget. Μάλιστα. Εμείς, όταν προσπαθούμε να εξηγήσουμε ότι digital ισοδυναμεί με στρατηγική, εμπειρία και χρόνο. Για να γίνουν όλα αυτά που ζητάει ο πελάτης. Να ανέβει στο Google, να γίνει viral, να αυξήσει τις πωλήσεις, χρειάζεται κάτι περισσότερο από μια ιδέα. Χρειάζεται χρόνος, εμπειρία, τεχνική υλοποίηση σε κάθε βήμα, συνεχής παρακολούθηση και βελτιστοποίηση. Αν θες πωλήσεις, κέρδος και αναγνωρισιμότητα, δεν γίνεται σε 3 μέρες. Δεν γίνεται χωρίς δουλειά, δεν γίνεται χωρίς να μας εμπιστευτείς. Εσύ βιάζεσαι, εμείς χτίζουμε. Χρειάζεται στρατηγική, χρειάζεται τεχνική και πάνω απ' όλα χρειάζεται χρόνο. Αν ψάχνεις σοβαρό αποτέλεσμα, ακολούθησέ μας. Δούλεψε μαζί μας και κάνε υπομονή. Γιατί έτσι δουλεύει το digital. Όχι με likes, αλλά με σχέδιο.